Χρήσιμες υποδομές που εμπεριέχουν ευαίσθητες πληροφορίες είναι εκτεθειμένες σε κυβερνοεπιθέσεις. Οι κρατικές επικοινωνίες είναι εδώ, έχουν έρθει για να μας βοηθήσουν να διασυνδέσουμε υπολογιστές με μεγαλύτερη ταχύτητα, με μεγαλύτερη ασφάλεια. Η Ελλάδα επιχειρεί να κάνει άλμα στο μέλλον των επικοινωνιών και της κυβερνοασφάλειας και θωρακίζεται αξιοποιώντας τις κβαντικές τεχνολογίες. Οι κβαντικοί υπολογιστές θέτουν υπό απειλή την ασφάλεια των κλασικών τηλεπικοινωνιών και για αυτό το λόγο χρησιμοποιούνται οι κβαντικές τηλεπικοινωνίες για να λύσουν αυτήν την μελλοντική απειλή που έρχεται. Η πρώτη φάση υλοποίησης της Εθνικής Υποδομής Κβαντικής Επικοινωνίας της Ελλάδας αναμένεται να ολοκληρωθεί τον Ιούνιο του 2026. Θα αποτελείται από 13 κυβερνητικούς κόμβους σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη και Κρήτη, μεταξύ των οποίων και οι Εθνικές Αρχές Ασφαλείας. Μεταξύ αυτών 7 κόμβοι έρευνας και τεχνολογίας και 4 κόμβοι δοκιμών κβαντικού διαδικτύου. Όλοι τους θα είναι εξοπλισμένοι με ειδικά μηχανήματα τα οποία θα δημιουργούν κβαντικά κλειδιά κρυπτογράφησης απροσπέλαστα από το κυβερνοέγκλημα. Λόγω του μικρού ποσοστού νεφοκάλυψη, η Ελλάδα μπορεί να αποτελέσει κόμβο ασφάλειας ευαίσθητων τηλεπικοινωνιών για την νοτιοανατολική Ευρώπη. Η Ελλάδα, εκτός από τα δίκτυα, τα επίγεια, επενδύει και σε δορυφορικά δίκτυα, σε Space to Earth Communications. Εξοπλίζουμε τα στερεοσκοπία μας με οπτικά τερματικά για να μπορούμε να πετύχουμε τέτοιες διασυνδέσεις, να μοιράζουμε κλειδιά. Στόχος είναι μέχρι το 2030 όλα τα ευρωπαϊκά κράτη να έχουν αντίστοιχους κόμβους, οι οποίοι θα διασυνδεθούν μεταξύ τους. It's essential that we get the lead in this, and Europe is committed to support and to take the lead in this technology. Η Εθνική Υποδομή Κβαντικής Επικοινωνίας, η οποία υλοποιείται από το ΕΔΙΤΕ του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης, ανοίγει το δρόμο για την υλοποίηση του κβαντικού διαδικτύου και θέτει τις βάσεις για νέες εφαρμογές στην έρευνα, την εκπαίδευση και την καινοτομία.